Καλώς ήρθατε και πάλι λοιπόν σε ένα δεύτερο επεισόδιο του Skyrim. Φασίστες εδώ στο Greek Bullet Gaming GR και θα συνεχίσουμε τη δεύτερη αποστολή στο Skyrim. Οπότε κάνουμε load. Προς το παρόν σκέφτομαι να ακολουθήσω το συγκεκριμένο στρατιώτη που πάει μέχρι το χωριό του. Και στην πορεία θα δούμε κι άλλα. Listen, you should go to Solitude and join up with the Imperial Legion. We could really use someone like you. But if the rebels have themselves a dragon, General Tullius is the only one who can stop them. See that ruin up there? Bleak Falls Barrow. When I was a boy, that place always used to give me nightmares. Draugr creeping down the mountain to climb through my window at night. That kind of thing. I admit, I still don't much like the look of it. These are the Guardian Stones. Three of the 13 ancient standing stones that dot Skyrim's landscape. Go ahead, see for yourself. Οπότε μας λέει τώρα να διαλέξουμε μία από αυτές τις τρεις πέτρες. Αυτή εδώ η πέτρα είναι η πέτρα του Warrior. Δηλαδή, αυτοί που θα την έχουν θα μπορούν να μάθουν όλα τα skill του Warrior 20% γρηγορότερα. Οπότε, μετά είναι ο Μάγος. Που αυτοί όσοι έχουν αυτό το σχήμα θα μπορούν να μάθουν όλα τα μαγικά 20% γρηγορότερα. Και οι κλέφτες που αυτοί όσοι το έχουν θα μπορούν να έχουν τα σχήμα του κλέφτη 20% γρηγορότερα. Εγώ αυτή τη στιγμή θα πάω με τον πολεμιστή. Αν και μπορεί αργότερα να αλλάξει αυτό. Είναι καλό να μαζεύετε και βότα μέσα στο δράμα να βρείτε όπως αυτό εδώ. Αργότερα μπορούν να σας χρειαστούν για να φτιάξετε διάφορα, όπως τα αντιδότα και τέτοια. Οπότε κατευθυνόμαστε προς το χωριό τώρα. Μόνο θα μας πάει στο θείο του. Listen, as far as I'm concerned, you've already earned your pawn. But until we get that confirmed by General Tullius, just stay clear of other Imperial soldiers and avoid any complications, all right? Αυτό το σπέρα να ξαναπώ, τα γραφικά είναι τρομερά. Είναι σαν ένα στις ήδη και γνωρίζει και ζώα. I'm glad you decided to come with me. We're almost to River. Πήγαινε φίλος. Bandits. Οπότε θα πάρουμε τη μέση στο τόξο μας, εντάξει, το έχουμε ήδη. Και θα αρχίσουμε να σκοπανάμε. Θα τους πάρει το ποτάμι. Σπάνιο φυτρό, το Nitroot. Θα το κυνηγήσω όμως, δεν τον αφήσω έτσι. Αλλά δεν έχω βέλη, οπότε...
Όλα τον Great Sword. Έλα. Καλή κίνηση. Προσπαθώ τι αξία έχει γιατί ο άλλος τον πήρε το ποτάμι. Ω, μενταγιόν, είμαστε τυχεροί. Θα είναι από τα πρώτα που θα πουλήσω λιγικά στον έμπορα. Κάμε για μπανάκι. Ορίστε και... Α, γυναίκες ήτανε. Μπράβο. Εντάξει, είναι λίγο ακατάλληλο για ανηλίκους, αλλά τέλος πάντων. Το κουμπί Alt μπορείτε να τρέχετε ακόμα πιο γρήγορα. Και αυτό εδώ είναι το Riverwood, το οποίο μόλις το ανακαλύψαμε, μόλις μπήκαμε μέσα. Things look quiet enough here. Come on, there's my uncle. Το αφιός του. Είναι ο Blacksmith, δηλαδή ο σιδεράς. Σπάρουμε τα πότανα. Uncle Halvor, hello. Halvor, what are you doing here? Are you on leave from shores, bones? What happened to you, boy? Are you in Uncle, some kind please, of trouble? Keep your voice down. I'm fine, but we should go inside to talk. What's going on? And who's this? He's a friend. He saved my life, in fact. Come on, I'll explain everything, but we need to go inside. Okay, okay, come inside then. Sigrid will get you something to eat, and you can tell me all about it. What? What is it now, Mother? It was as big as the mountain and black as night. It flew right over the barrel. Dragons now, is it? Please, Mother. If you keep on like this, everyone in town will think you're crazy. And I've got better things to do than listen to more of your crazy. Μέσα μέσα στο σπίτι του θείου του. Μέχρι το φαΐ. Sigrid, we have company. Ω, λεφτά. Δυστυχώς δεν μπορώ να τα πάρω επειδή λέει steal, οπότε όταν λέει steal, άμα τα κλέψεις, κυνηγάνε μετά και... Η γυναίκα του. Halvor, we've been so worried about you. Come, you two must be hungry. Sit down and I'll get you something to eat. Now then, boy, what's the big mystery? What are you doing here looking like you lost an argument with a cave bear? I don't know where to stop. You know I was assigned to General Tully as a Skald. We were stopped in Helgen when we were attacked by a dragon. A dragon? That's ridiculous. You aren't drunk, are you, boy? Husband, let him tell his story. Not much more to tell. This dragon flew over and just wrecked the whole place. Mass confusion. I don't know if anyone else got out alive. I doubt I'd made it out myself if not for my friend here. I need to get back to Solitude and let them know what's happened. I thought you could help us out. Food, supplies, a place to stay. Of course. Any friend of Hadvar's is a friend of mine. I'm glad to help however I can. Like I said, I'm glad to help in any way I can. But I need your help. We need your help. Ωραία, τώρα με αφήνει να πάρω από πάνω του διάφορα πράγματα για να με βοηθήσει, όπως είπε. Εντάξει, σαν κλασικός γύφτος θα πάρω τα περισσότερα. Yara needs to know if there's a dragon on the loose. Riverwood is defenseless. We need to get word to Jarl Balgruuf in Whiterun to send whatever soldiers he can. If you'll do that for me, I'll be in your debt. Και εδώ είναι διάφορες ερωτοαπαντήσεις που μπορούμε να δώσουμε. Did you really see a dragon? What did it look like? Did it have big teeth? Hush, child. Don't pester your cousin.
επιστρέψουμε φιλοφτιαγμένος. Θα πάρω ό,τι μπορώ από το σπίτι τους και θα φύγω. Το κρατσιά θα τα πάρω, εννοείται. It's nice to be back in a friendly spot, huh? What can I do for you? Listen, I'm going to lay up here for a while. You can make your own way to Solitude from here. I'd recommend heading to Whiterun, just down the road from here. From there you can take a carriage to Solitude. Είμαστε, έχουμε πάρει πάνω μας και καινούριο armor. Πώς θα το βάλω αυτό? Και θα βάλω το iron armor, γιατί αυτό έχει 25, ενώ το iron 27. Και το boots έχει 11 armor, το imperial 7. Γενικότερα είναι καλύτερα τα αυτά από τα καινούργια που πήρα. Και θα μου δώσει ένα στολί εκεί πέρα που θα πάω, αλλά τέλος πάντων. Οπότε θα συνεχίσουμε τώρα, αφού κλέψω λίγο ακόμα. Εδώ είναι hunting ball, δυστυχώς δεν μπορώ να το πάρω γιατί με το πάρω θα μου πούνε κλέφτη. Αλλά τα τοξάκια θα πάρω. Τα βέλη βασικά. Make yourself at home. Did you really see a dragon? Ψάχνουμε λίγο ακόμα. Νομίζω καλά είμαστε. Οπότε πάμε να φύγω. Βιάζει, οπότε θα πάω γρήγορα στον έμπορο να πουλήσω τα πράγματά μου. Well, one of us has to do something. I said no. No adventures, no theatrics, no thief chasing. Well, what are you going to do then, huh? Let's hear it. We are done talking about this. Oh, a customer. Sorry you had to hear that. Emma. I don't know what you overheard, but the Riverwood Trader is still open. Feel free to shop. Yeah, we did have a bit of a break-in. We still have plenty to sell. Robbers were only after one thing. An ornament, solid gold in the shape of a dragon's claw. You could? I've got some coin coming in from my last shipment. It's yours if you bring my claw back. Get those thieves, you should head to Bleak. The sooner you find the claw, the sooner our lives can get back to normal. Take a look. Και θα πουλήσω μερικά πράγματα από πάνω μου, για να μην τα κουβαλάω. Για αρχή θα πουλήσω αυτό. Όχι, αυτό είναι δικά του. Οπότε για αρχή θα πουλήσουμε όλα τα battle axe που δεν τα χρειαζόμαστε. Πίσω αυτά τα κουρέλια που είχα από την αρχή μαζί μου και τα Imperial. Βλέπουμε εδώ πόσα χρήματα έχουμε εμείς και πόσα χρήματα έχει αυτός ακόμα για να χαλάσει. Οπότε δεν είναι απεριόριστο το πόσο πουλάμε. Θα πουλήσω αυτό το πτύχημα της αρκούδας, ένα δόντι που βρήκαμε εκεί. Lockpicks, όχι, τα χρειάζομαι. Οπότε θα πάμε να πάρουμε και να βοηθήσουμε να βρούμε αυτό που θέλει ο τύπος. Με το Jay βλέπουμε τις αποστολές. Αυτή τη στιγμή η active είναι αυτή εδώ, την οποία θα την κάνω deactivate και θα κάνω active το Golden Claw, το οποίο είναι πάνω εκεί που μας έδειξε ο φίλος μας
στην αρχή. We have to go through town and across the bridge to get to Bleak Falls Barrow. Οπότε θα αρχίσω να ανεβαίνω πάνω. Εντελώς brutal. Του μπάνος. Το καλό είναι ότι τώρα δεν είναι βράδυ. Και έτσι δεν κάνει τόσο πολύ κρύο όσο κάνει το βράδυ και ο παίχτης μας δεν κρύωνε και πολύ. Οπ. Λύκος. Μας είδε, ναι. Ή όχι. Μας είδε, ναι. Έλα. Έλα. Έλα κοντά. Βλέπετε ότι όσο ανοιχτό είναι αρχίζει και κρυώνει και η ατμόσφαιρα, αλλά τέλος αυτό φαίνεται. Ωπαρα φίλε, ωπαρα. Μπήκαν και φίλοι. Τελεία. Αρχίσει και ήδη φυσάει ο αέρας, δυστυχώς. Θα πάρω τα Fur Bracer, θα βάλω στα χέρια μου για να μην χρειάζομαι περισσότερο το παίχτης μου. Έξε εδώ τίποτα. Λέφτες από τη φωνή του Bandits. Μπράβο, μπράβο. Και τους είναι ο αρχηγός τους. Ωραία. Θα τους κλέψουμε για αυτούς. Steel Sword, αυτό δεν κάνει τα σπαθιά, τα έχουν ηρωμένοι συνήθως. Imperials, οπότε κάνει να έχει σκοτώσει. Λογικά. Λεφτά. Σαν χιονίζει, μπράβο. Πάνε λίγοι εδώ πέρα πάνω που έρχομαι. Στο ραντάρ, οπότε βγάλουμε τις μηχανές να το πούμε. Οπ. Ορκ.
Χάνιμπο, αυτό που είχαμε δει στο μαγαζί. Του πήραμε τζάμπα. Κι εγώ. Έλα κοντά. Αντίο. Τόξο μου για να σκότωσω τους άλλους δύο, γιατί μιλάνε από το κόμμα πριν θα πάρει ακόμα. Πλησιάσω όσο πιο σιγά γίνεται. Όσο πιο σιγά μπορώ βασικά. Κάποτε για να το έχει. Όχι. Πάμε παρακάτω μόνοι μας. Αφού έχει πάλι αισθούς, λογικά θα έχει και αράχνες. Κλέψουμε λίγο τους τάφους. Η Ρωσιλία, αλλά τι να κάνουμε. Κρίση. Μπράβο. Οπότε από το καταλαβαίνουμε αυτό εδώ είναι ένας γρίφος.
τυχερή από ό,τι φαίνεται. Soul Gem, όταν σκοτώσουμε έναν άλλον και έχουμε και μια μαγική ικανότητα που θα πάρουμε αργότερα, με αυτό το Soul Gem μπαίνει μέσα η ψυχή του και μπορούμε να κάνουμε Enchanted Weapons, δηλαδή πιο δυνατά. Καλό βιβλίο. Παναγία μου. Σόφα. Σόφα. Όχι. Πρέπει να μείνουμε ήρεμοι. Παϊδάκια. Και άμα σας παραδαγκώσουν, μπορείτε να πάθετε αταξία. Αταξία είναι μια αρρώστια της εποχής. Και όσο πιο κάτω πάμε, τόσο πιο πολλά θα συναντήσουμε, λέγεται. Σκρόλ. Σκρόλ είναι μαγικό. Θα δείτε αργότερα τι γίνεται με αυτό. Ψάξουμε. Πολύ ιστό όμως, πολύ ιστό. Ποιος φοράς για βοήθεια. Ένας πεθαμένος, τι μπορεί να έχει πάνω. Α, χρυσό. Ευχαριστώ, φίλε. Τίποτα από εδώ. Οπότε, από ό,τι φαίνεται, θα χρησιμοποιήσουμε τη φωτιά για να περάσουμε από μέσα. Παναγία μου. Το πιο δυνατό που έχω πάνω μου να το πίσω. Έλα εδώ. Όχι. Έφυγα. Έλα κοντά. Πάει γεννή. Όχι, όχι. Δηλητηρία. Down before anything else shows up. Yes, the claw. I know how it works. The claw, the markings, the door in the hall of stories. I know how they all fit together. Help me down and I'll show you. You won't believe the power the Nords have hidden there. Sweet breath of arcade, thank you. It's coming loose. I can feel. Ωραία, παίρ' το. Παίρ' το, λέω. Μας έγινε στα λεφωτιά, νομίζω. Να το... Σόφα. Είναι αρκετά δύσκολα. Εντάξει, ήταν αρκετά δύσκολα. Πάλι.
μακριά, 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 μακριά. Αυτό θα πει τους έσπασε τα κόκαλα. Πάρουμε λίγο τους νεκρούς. Και τώρα πρέπει να πάρουμε απόφαση και να περάσουμε από εδώ. Ναι. Δυστυχώς θα τσαλάσω το πι. Περάσαμε. Ας ανοίχτα δεν πειράζει. Πολύ χώρο δυστυχώς ακόμα πάνω μου. Άμα υπερβώ το χώρο δεν θα μπορώ να τρέξω. Και κατεβαίνουμε ακόμα πιο κάτω. Άντε πάλι. Μπράβο. Ναι. Και μια τελευταία. Πολύ ζωή όπως βλέπετε. Σε εδώ και λίγο καιρό. Άμα δεν πάρουμε ζωή.
Πάλι. Κακή ώρα. Συγχωρήσαμε για λίγο. Ειλικρινά συγγνώμη γι' αυτό. Δεν θέλω να έχει άλλους. Οχ! Ειλικρινά τρόμαξα τώρα. Πάρουμε λίγο πόσια. Και τώρα θα τους ψάξω και θα φύγω, αλλά δεν θα πάρω και πολλά. Έξι γυλά να πάρω ακόμα και... τέσσερα τώρα. Και μετά δεν μπορούμε να κουνηθούμε. Είμαστε το χαλί. Σαν τράπεζα μοιάζει τώρα αυτό εδώ. Οπότε σε αυτή εδώ πέρα την πίστα, καλό είναι να πάτε εκεί πέρα που είναι το Golden Claw. Και από κάτω δείχνει μια αρκούδα, ένα αετό και μια κουβάγια. Οπότε για εμείς το ίδιο θα κάνουμε. Και είμαστε σωστοί. Τι είναι, θα γίνει ο Batman. Yes. Και από ό,τι φαίνεται πάθαμε το πρώτο μας βόλτ μαγείας, ναι. Οχ! Αναγκαστώ να τη σκότωσα τώρα. Δυστυχώς ή ευτυχώς. Κάνεις τα μαγικά, ε. Ναι. Αναγκαστώ να τη σκότωσα δηλαδή. Και υποτίθεται ότι ήταν δύσκολος τώρα αυτός. Ναι. Ψάξουμε λίγο, να πάρουμε αυτά που θέλουμε. Orcish Bow, ναι. Αλλά δυστυχώς έχουμε υπερβεί το όριο και πρέπει κάτι να πετάξω. Μπορούμε να πετάξουμε λίγο φαγητό. Βασικά θα το φάμε ακόμα καλύτερα. Έγινε ντύρλα ο παίχτης μου, δεν πειράζει. Νορβηγία.
Και αυτή εδώ είναι η έξοδος, επιτέλους. Το που μας έβγαλε το πρόβλημα. Μακριά λογικά. Οπότε να δούμε το χάρτη. Με το μη είναι ο χάρτη, εντάξει. Κλασικά. Οπότε θα κατέβω κάτω προσεκτικά. Μαμούτ, ό,τι φαίνεται. Πρέπει να μου την πέσουν το βράδυ. Έκανε ένα δράκο. Ναι. Το Χέλγεν είναι εκεί πέρα πάνω στο βουνό, από εκεί πέρα αρχίσαμε. Δεν φαίνεται καλά μου τώρα, εντάξει είναι βράδυ. Ναι, έχω να πηγαίνουμε πολύ κοντά στο νερό, ειδικά το βράδυ, γιατί μπορεί να βγουν mud crabs, δηλαδή καμπογιά της λάσπης. Τα οποία έχουν δηλητήριο. Ένας, δύο δηλήκη, πόσο είναι, δύο είναι. Silver Ring. Κάποιον έχει φάει μάλλον για να το έχει πάνω του. Ραδινό μπανάκι, ναι. Νομίζω θα ξενερώσει λίγο. Και εδώ είναι οι πέτρες που βρεθήκαμε πριν, οπότε είμαστε κοντά. Τα ψάρια. Πάμε να ψάρεψουμε στο επόμενο, ναι. Πάλι λύκη. Αυτό είναι το κακό να κυκλοφορείς το βράδυ. Έχει λύκους. Έλα. Μπράβο. Έλα κι εσύ. Ωραία. Πολύ φαίνεται έχουμε απολύσει με πολλά στον έμπορα. Πόσο καλό εφορή κοιμούνται. Και είμαστε πάλι στον τρέντερ να του επιστρέψουμε το πράγμα του πίσω. Don't let my sister do it. You found it. There it is. Strange. It seems smaller than I remember. Funny thing, huh? I'm gonna put this back where it belongs. I'll never forget this. You've done a great thing for me and my sister. Πήραμε για τα 300 ευρώ. Τέλεια. Με αφήνει να βάλω και χέρι στην πραγματιά του, όπως φαίνεται. Οπότε θα πάρω τα χρυσά. Θα πάρω και τα τυριά. Για φαΐ. Αλλά μόνο έκανα λάθος και πάτησα στυλ. Πάλι καλά δεν με είδε κανείς. Χειρισμένη πλάτη τύπος. Και θα του πουλήσω μερικά πράγματα μάλλον. Thank you so... Trinkets, αν έχει λεφτά. Odds and ends, that sort of thing. Έχει λίγα. Οπότε θα πουλήσουμε το Batlax. Όχι, αγόρασα. Ναι, δεν πειράζει.
Οπότε δεν έχει πολλά ακόμα ο φίλος να πουλήσει. Πήραμε όλα τα λεφτά. Και κάπου εδώ το επεισόδιο το δεύτερο θα τελειώσει τη σειρά. Μείνετε συνεδρίζοντας μαζί μας για την επόμενη φορά θα πάμε στο Riverwood να μιλήσουμε στο Jarl. Αυτά από μένα. Καλή σας μέρα.